Καλησπέρα εξερευνητές μου. Σήμερα λοιπόν έχετε μία αποστολή. Πρέπει να καταλάβετε πώς αισθάνονται οι ήρωες στο παραμύθι που θα σας διαβάσω. Είμαι σίγουρη ότι θα τα καταφέρετε. Καλή σας επιτυχία! Ένα λέμαργο ουράνιο τόξο. Μια φορά και ένα καιρό ήταν η μαϊμουδίτσα η Μιμή. Είχε φτάσει στην κορυφή του πιο ψηλού δέντρου μέσα σε ένα πανέμορφο τροπικό δάσος. Ξαφνικά είδε να σχηματίζεται πάνω στη φιλοσιά του ένα τόσο μικρό ουράνιο τόξο. «Ω, τι όμορφο που είναι! Θέλεις να σε γνωρίσω στους φίλους μου, μικρούλι?» ρώτησε η μαϊμουδίτσα. «Αμέ, εννοείται πως θέλω. Έλα λοιπόν, τυλίξου στην ουρά μου και φύγαμε, μικρούλι!» Η Μιμή με το ουράνιο τόξο γατζωμένο πάνω της ξεκίνησαν το ταξίδι τους. Παράξενο γινόταν όμως, παιδιά, από όπου περνούσαν. Τα λουλούδια και τα φύλλα του δάσους έχαναν το χρώμα τους. Μέχρι και η χρυσαφένια γούνα της μαϊμουδίτσας άρχισε από καφέ να γίνεται γκρι. Η Μιμή όμως δεν το κατάλαβε. Ήταν πολύ απασχολημένη πηδώντας από κλαδί σε κλαδί. Από τη βιασύνη της ούτε πρόσεξε τα κόκκινα ξεθοριασμένα μούρα. Δεν παρατήρησε ούτε το πορτοκαλί φίδι που το κεφάλι του είχε γίνει γκρι. Ούτε καν το κατακίτρινο παπαγάλο που άρχισε και αυτός να χάνει το χρώμα του. Στο πέρασμα της Μιμής και του ουράνιου τόξου, ο γαλάζιος ουρανός, οι λιβελούλες, οι πεταλούδες, τα ζώα και τα πουλιά έχαναν το χρώμα τους, παιδιά. Σε λίγο η μαϊμουδίτσα κατέβηκε από το δέντρο και έφτασε κάτω στο γρασίδι. Φιλαράκια μου, έχετε ξαναδεί τέτοιο πιτσιρίκι? Όμως το ουράνιο τόξο δεν ήταν πια τόσο μικρούλι. Είχε παχύνει και είχε βαρύνει πολύ. Στην πραγματικότητα είχε μεγαλώσει τόσο πολύ που ξεπερνούσε και τις κορυφές των δέντρων. Τα ζώα μαζεύτηκαν γρήγορα γύρω από τη μαϊμουδίτσα. Αλλά ένα εξωτικό πουλί, παιδιά, την πάτησε. Πήγε κοντά στο ουράνιο τόξο και κατευθείαν έχασε το χρώμα του. Η μαϊμουδίτσα κατάλαβε αμέσως τι συμβαίνει. «Μην πλησιάσετε, μην πλησιάσετε!» φώναξε. Ήταν όμως πολύ αργά. Το ουράνιο τόξο εξαφάνιζε στο πι και φι όλα τα χρώματα. Τα ρουφούσε στο λεπτό και μετά έγλυφε τα χείλια του από ευχαρίστηση. Όλο το δάσος, παιδιά, είχε γίνει γκρι. Δέντρα, φυτά, έντομα, ζώα και πουλιά. Κοιτάξτε τα. «Κοίτα, φαταούλα μου, τι έκανες?» παραπονέθηκε στο ουράνιο τόξο η Μιμή. «Είσαι τόσο λέμαργο που καταβρόχθησες όλα τα χρώματα. Και τώρα τίποτα πια δεν έχουμε για να χαρούμε. Τίποτα, είπε η μαϊμουδίτσα στο ουράνιο τόξο. Το ουράνιο τόξο, παιδιά, έριξε μια ματιά γύρω του. Είχε δίκιο η μαϊμουδίτσα. Το δάσος δεν ήταν τόσο όμορφο χωρίς τα φανταχτερά του χρώματα. Μετά κοίταξε τη Μιμή και τους φίλους της. «Φέρθηκα εγωιστικά», παραδέχτηκε το ουράνιο τόξο. Αναστέναξε και μετά πνίγηκε στα κλάματα. Δάκρυα χρωματιστά, κόκκινα, κίτρινα, πορτοκαλιά, πράσινα, μπλε και βιολετιά άρχισαν να τρέχουν από τα μάτια του
χωρίς σταματημό. Όλοι στο δάσος έμειναν με το στόμα ανοιχτό. Καθώς όμως, παιδιά, έπεφτε χρωματιστή βροχή από τα μάτια του ουράνιου τόξου, εκείνο ξαφνικά άρχισε να γίνεται μικρούλικο. Από μεγάλο, όσο έκλαιγε, γινότανε μικρό. Και σε λίγο χαμογελούσε από ψηλά. Γιατί έβλεπε ότι ξαφνικά το δάσος πήρε πάλι χρώμα. Ζώα, πουλιά, έντομα, δέντρα και φυτά. Κοιτάξτε τα παιδιά, πήραν πίσω τα χρώματά τους από τα δάκρυα του ουράνιου τόξου. Μόνο που ήταν πια τα ίδια με αυτά που είχαν πριν. Ήταν λίγο μπερδεμένα. Κοιτάξτε, η μαϊμουδίτσα δεν είναι καφέ, είναι μόβ. Και το φίδι δεν είναι πορτοκαλί, είναι ροζ. Κοιτάξτε τα δέντρα, δεν είναι πράσινα, είναι κίτρινα. Τα χρώματα λοιπόν μπερδεύτηκαν, παιδιά. Και ζήσαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.